Καλημέρα για από μένα. Κάτι είχα ετοιμάσει, τέλος πάντων δεν το έχω μαζί μου τώρα, αλλά επειδή τα θέματα είναι τόσο κομβικά και συγκεκριμένα και τεθήκανε διεξοδικά καθ' όλη τη διάρκεια μέχρι τώρα, θα αναφερθώ καταρχήν στην απόφαση του ΣΤΕ και από άλλους συνέδρους έχουμε δει ότι από τη στιγμή που η κυβέρνηση δεν συμμορφώνεται, στο νομικό σκέλος οι αγωγές είναι μονόδρομος. Θα έλεγα μάλιστα ότι στο σχεδιασμό της κυβέρνησης για να περικόψει το κόστος για τη ζημιά που έπαθε πέρα από την περικοπή του 50% που έκανε στην αποκατάσταση, έχει υπολογίσει ότι από το σύνολο των ανθρώπων που δουλεύουν στα σώματα ασφαλείας και στις ένοπλες δυνάμεις, κάποιοι δεν θα ακολουθήσουν τον δρόμο των αγωγών, οπότε θα τραβήξει σε μάκρος η ζημιά για αυτή ή θα γλιτώσει κάποια χρήματα και μέσω αυτού του δρόμου. Τώρα για τα ταμεία. Τα ταμεία είναι ένα δύσκολο θέμα. Εγώ μπορώ να πω ότι χθες στεναχωρήθηκα αρκετά με όλη αυτή τη διαδικασία που μας ανάγκασαν να πούμε, να ψαχνόμαστε μεταξύ δύο άσχημων καταστάσεων και στεναχωρήθηκα ακόμη πιο πολύ για το πώς μας συμπεριφέρεται η κυβέρνηση, η εξουσία αυτή τη στιγμή που γυρνάει και λέει στο Συνδικάτο, στην Πανελλήνια Ομοσπονδία Αστυνομικών Υπαλλήλων, να αποφασίσει η ίδια και της πετάει το μπαλάκι για ένα τέτοιο ζήτημα που εντάξει, ειδικά σε στιγμές κρίσης, η θέση που παίρνουμε στα πράγματα καταγράφεται, αν θέλετε, ιστορικά. Δηλαδή είναι μια απόφαση που θα τη χρεωθούμε όλοι μας. Εγώ προσωπικά μαζί με άλλους συναδέλφους έχουμε εδώ και καιρό καταθέσει την πρότασή μας, με άλλους αντιπροσώπους από εδώ μέσα, προς την Πανελλήνια Ομοσπονδία, η οποία συνορθώνεται στο εξής, ότι εμείς δεν πρέπει να συμμορφωθούμε με αυτόν τον νόμο. Εμείς, σαν συνδικαλιστές, πρέπει να πολεμήσουμε να τον καταργήσουμε. Εμείς, σαν συνδικαλιστές, λοιπόν, οφείλουμε να κάνουμε ένα πράγμα. Να πολεμήσουμε, να καταργήσουμε αυτό. Από εκεί και πέρα, έτσι διαχειριστικά θα έλεγα, γιατί βλέπετε ότι είναι αδίστακτοι. Δεν διστάζουν να έρθουν να βάλουν το μαχαίρι στο λαιμό. Έτσι. Και λένε πρώτου 15, πείτε μας. Ας εξασφαλίσουμε μια παράταση καταρχήν και ας φτιάξουμε και μια εναλλακτική, αφού θέλουν κάποιο είδος ενοποίηση, ενός τρίτου δρόμου. Για όλους τους ανθρώπους σαν και εμάς που δουλεύουμε και φοράμε στολή, η δημιουργία ενός ταμείου μεγάλου, δυνατού, με δημόσιο χαρακτήρα, γιατί και εδώ θα συνδέσω τα δύο θέματα, το ΣΤΕ και τα ταμεία. Αν εμείς μπούμε στη λογική αυτού του νόμου που φέραν τώρα, έτσι, το σκεπτικό του ΣΤΕ που μας δικαίωσε για την αποκατάσταση, που περιγράφει τη σχέση μας με το κράτος και την ιδιαίτερη φύση του επαγγελματός μας, έτσι, δεν μπορούμε να το αρνηθούμε εμείς οι ίδιοι. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Και αυτό το σκεπτικό, όπως έχει πει πολλές φορές ο κύριος Πουρκουβάλας, έτσι μπορεί να συνοδεύει εμάς και γενιές αστυνομικών από εδώ και πέρα και θα καθορίζει τις σχέσεις τους με το κράτος, το οποίο αλλάζει. Άκουσα και κάποιες φωνές χθες από άλλους συνέδρους
οι περισσότεροι μάλιστα την Ένωση Αθηνών. Έτσι, εγώ θέλω να ξεκαθαρίσω ότι και εγώ ανήκω σε αυτή την Ένωση. Ότι εντάξει, μπορεί να εμφανίζεται ο πρόεδρος να λέει κάποια πράγματα, κάποιοι άλλοι σύνδεσμοι κτλ. Δεν είναι ένα απλό κόμμα αυτό το πράγμα. Υπάρχουν και φωνές εκεί μέσα που περιγράφουν αυτό που λέω. Άκουσα μάλιστα κάποιον να λέει ότι η μετοχή, λέει, που έχει στο χαρτοφυλάκιο και με αυτό να πορευτούμε, έχει τώρα 0,90 και δεν θα πέσει άλλο. Με αυτό το σκεπτικό, ας πούμε, να κινηθούν τα ασφαλιστικά ταμεία. Η σύνταξη δικιά μου, η δικιά σας, όλων. Και όταν είχε 25 ευρώ, λέγανε μπορεί να πάει 50. Και όταν πήγε 10, λέγανε δεν μπορεί να πέσει άλλο. Δηλαδή είναι όροι αυτοί να κουδιάζουμε. Γενικά, χθες, αν θέλετε, να πω και λίγο στην ουσία του τι είδαμε. Είδαμε κάποιους ανθρώπους που έχουν την τεχνογνωσία να στείλουν τέτοιου είδους ιδιωτικά μαγαζιά, να μας παρουσιάζουν και τις μελέτες τους. Έτσι, και να πω και στη λογική αυτή, αν θέλετε. Είδαμε, χωρίς να προκρίνω, γιατί ήταν σε κάθε θέση μου την αρχή, είδαμε λοιπόν να λένε ότι έχουμε, αν φτιάξουμε ιδιωτικό επαγγελματικό ταμείο, ένα καράβι το οποίο θα βουλιάξει. Και έχουμε και ένα άλλο μεγάλο καράβι, το ΕΤΕΑ, το οποίο και αυτό φαίνεται να βουλιάζει. Έτσι. Απλά στο ένα είναι μικρό το καράβι, είναι λίγοι μέσα. Και μπήκαν και ο θελός, θα πω. Να πορευτούν μόνοι τους. Στο άλλο είναι πολύ ο κόσμος, με ό,τι προβλήματα είναι. Αλλά υπάρχει μια περίπτωση να σωθούν κιόλας. Και αν θέλετε, προτιμώ να προσθεθώ, θα έλεγα στο φίλο μου τον Δημήτρη τον Ντούμα, αν ήταν εδώ, έτσι, πιο πολύ στην τύχη της χώρας από εδώ και πέρα, παρά στην τύχη της μετοχής της Εθνικής. Και να πολεμήσω για την τύχη της χώρας, παρά για τη μετοχή της Εθνικής. Λοιπόν, αυτά, καλή δύναμη, οι αγώνες είναι μπροστά.